έχετε δει. Δεν το έχουν δει, γιατί μπορεί να ήταν πολύ μικρή. Ήταν λοιπόν πριν από 7 χρόνια, ήταν Γενάρης του 1994, 15 του μηνός, όταν το Disney Club βγήκε για πρώτη φορά στην τηλεοπτική συχνότητα του μεγάλου καναλιού. Για να δούμε λοιπόν εκείνο το πρωινό του Σαββάτου, 9 η ώρα, πώς είχε ξεκινήσει το Disney Club. Μήπως δεν πρέπει. Όχι, πρέπει, για να το δούμε. Καλά. Όλα εντάξει, Καρολίνα. Το αμπάρι Λικούργο είναι γεμάτο. Και τα πανιά εντάξει. Η Άγκυρα είναι εντάξει, σωσίβια έχουμε. Κι όμως κάτι λείπει. Δεν έχεις δίκιο. Λες να είναι το πλήρωμα. Μάλλον αυτό είναι. Πλήρωμα υπάρχει! Καλώς ήρθατε, παιδιά. Είμαι η Καρολίνα. Και εγώ είμαι ο Λικούργος. Και αυτό το φανταστικό πλοίο που βλέπετε είναι το καράβι του Disney Club. Μας ταξιδεύει παντού, σε όλο τον κόσμο. Ήρωες του Disney, ξέρετε, για να ακούσω μερικούς. Μίκη. Ποιον ήρωα του Disney ξέρεις? Κανέναν. Τους ήρωες του Disney τους ξέρετε. Τα νέα που σας φέρνει το καράβι μας τα ξέρετε? Λοιπόν, θα είμαστε μαζί σας κάθε Σάββατο και κάθε Κυριακή και για μια ολόκληρη ώρα εδώ στο καράβι του Disney Club θα σας ταξιδεύουμε σε μέρη μαγικά. Και όλοι εσείς είσαστε καλεσμένοι και συνταξιδιώτες μας. Για εισιτήριο χρειάζεται μονάχα η φαντασία σας. Φαντασία έχετε? Ναι! Τότε από σήμερα όλοι εσείς εδώ, αλλά και εσείς που μας βλέπετε από το σπίτι, είσαστε όχι μόνο συνταξιδιώτες, αλλά και μέλη του πληρώματος του Disney Club. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας! Όρθια τα παλιά! Έτσι ακριβώς ξεκίνησε πριν από 7 χρόνια, το 1994, την τηλεοπτική του ζωή. Εμείς πρέπει να ετοιμαζόμαστε. Happy birthday Εδώ to χαμήλωσε. you! Happy birthday, Disney Club! Happy birthday to you! Έλα. Πάρα πολύ ωραία, μπράβο! Μπράβο! Χρόνια μας πολλά! Χρόνια πολλά λοιπόν να τα χιλιάς στο Disney Club. Να τα για άλλα 7 χρόνια! Μαμά μου, φεύγω, γεια σας! Πού πας παιδί, με εδώ, την κουλτούρα την αφήνεις, εσύ παλάβω. Τρόμαξα στη σκέψη άλλα 7 χρόνια. Παλάβωσες, χρυσό μου, παλάβωσες. Παλάβωσες, να πάει το χάρουμε το παιδί. Είναι η συγκίνηση που να λέγαμε μην το βάλεις γλυκό μπροστά στο παιδί, βρε, επιτρέπετε. Το οποίο βεβαίως πρέπει Παιδιά να μου, πούμε. άστο τώρα, ναι, να ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ανθρώπους που μας το φέρανε. Και... Ότι από μέσα είναι σοκολάτα. Λοιπόν, Που παιδιά μου, καταλαβαίνετε χρόνια τι πολλά. σημαίνει Για αυτό. σας, εγώ θα έρθω μετά, ναι. Δείτε Έλα εδώ, Λικούργο. Παρακαλώ, σε παρακαλώ τώρα. Λικούργο! Πες τα παιδιά τι πρέπει να δούμε, Καρολίνα. Πες μέσα και πες πρέπει να δούμε κινούμενο σχέδιο, πες τους. Παιδιά, να σας πω. Πρέπει να δούμε κινούμενο σχέδιο. Πάμε. Το δεύτερο κομμάτι. Εγώ δεν Όχι πρόλαβα. μόνο για μένα και για τους υπόλοιπους. Εγώ δεν το πρόλαβα. δεύτερο. Εγώ δεν πρόλαβα. Δεν πειράζει, θα προλάβεις σε λίγο. Μάλλον τώρα. Συγγνώμη, παιδιά, αλλά τρώω τώρα τι να κάνω. Λοιπόν, τώρα, Λικούργο, άστο αυτό το γλυκάκι το δικό μου. Άστο, θα σου βάλουμε σε ένα άλλο δικό. Να έχεις το δικό σου το γλυκό. Περίμενε, λοιπόν, αμέσως τώρα θα δούμε εμείς μια περιπέτεια κινουμένων σχεδίων. Βεβαίως, ο Λικούργος θα πάει να βάλει ένα δεύτερο γλυκάκι και σε λίγο θα είμαστε και πάλι κοντά σας. Ελπίζω να τα έχουμε φάει τα γλυκά όλα, μέχρι το τέλος της εκπομπής, να μην τρώμε συνέχεια. Μη και δεν βρω πάλι μετά και τρώω μόνο εγώ της Καρολίνας. Πάω. Μπορούσε λοιπόν και η σκηνή της αλληλογραφίας να είναι όπως συνήθως. Μαζί μου εδώ με ιδιαίτερη χαρά φιλοξενώ στο γραφείο της αλληλογραφίας για πρώτη φορά από αυτή τη θέση και όχι πίσω από τις κάμερες, το Βαγγέλη. Βαγγέλη, καλώς ήρθες μπροστά από τις κάμερες. Το Βαγγέλη νομίζω ότι θα πρέπει να σας τον συστήσουμε για πρώτη φορά μπροστά από την κάμερα. Πολλές φορές τον έχετε δει πίσω από την κάμερα να τρώει μπαλάκια, να τον πειράζω. Συνέχεια να απευθύνουμε στο Βαγγέλη. Πρέπει να πούμε ότι έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα αυτά τα 7 χρόνια. 7 χρόνια περάσανε πάρα πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα, έτσι, 500 επεισόδια. Πάρα πολύ ωραίες στιγμές. Τι θυμάσαι, Βαγγέλη, από αυτά τα 7 χρόνια? Να πούμε στα παιδιά ότι με το Βαγγέλη, ό,τι έχουμε κάνει στο Disney Club, το έχουμε κάνει με το Βαγγέλη, όπου έχουμε πάει, όπου έχουμε ταξιδέψει, θα το ξέρουν. Κάθε τόσο ακούνε που σου μιλάω συνέχεια. Είναι απέτηση των παιδιών να βγει μπροστά από την κάμερα να σε γνωρίσουν. Πριν μα πει οτιδήποτε. Έχω μια κάρτα για σένα. Τα γράμματα που στέλνουν. Πρόσεξε, είναι από έναν φίλο μα από το Ηράκλειο, από τον Κώστα, τον Γκούτσια, ο οποίο λέει πολλά φιλιά σε όλου του κάμερα
κάμεραмен και κυρίως το Βαγγέλη. Μη φοβάσαι, Βαγγέλη, θα το ρίξεις ύψος. Επειδή σε πειράζω συνέχεια ότι είσαι παχής και παχής. Εντάξει, έχω πέσει λίγο. Λοιπόν, σε ακούμε, πες μου τι θυμάσαι από αυτά τα 7 χρόνια. Τι θα πω το θυμηθεί κανείς. Θυμάμαι την πρώτη χρονιά που είχαμε πάει, τότε ήταν Ιανουάριος. Έκανε πολύ κρύο. Στην Disneyland. Η πρώτη εντύπωση ήταν μαγευτική. Θυμάμαι τη Euro Disney αξέχαστα. Μπαίναν παρέα τότε σε κάθε θεάματα και νομίζαμε ότι είμαστε σε άλλο κόσμο. Θυμάμαι ένα γύρισμα που είχαμε κάνει στα φαντάσματα που έβρεχε συνέχεια και εμείς έπρεπε να το βγάλουμε να μην βρέχει. Θυμάμαι ένα πλάνο που το είχαμε πάει 5, 6, 7 φορές. Και νερό συνέχεια. Και νερό συνέχεια. Πρέπει να πούμε στα παιδιά ότι είχε κρατήσει πάρα πολλές ώρες εκείνο το γύρισμα. Είχαμε ξεκινήσει με στεγνά μαλλιά να κάνουμε το γύρισμα με την Καρολίνα και τις τελευταίες εκείνη τα μαλλιά είχαν καθίσει κάτω από το νερό και έσταζε έτσι το νερό πάνω από ποτάμι. Το καλό ήταν τότε ότι όλα τα παιδιά που ήμασταν εκεί περνάγαμε ωραία, διασκεδάζαμε και ήμασταν μια πάρα πολύ καλή παρέα. Και δουλεύαμε, όλα τα γυρίσματα ήταν μέσα στο κέφι. Και στον ψόφο. Και τα βράδια όταν μαζευόμασταν μαζί και τρώγαμε, συζητάγαμε όλες τις περιπέτειες που περνάγαμε και ήταν πολύ ωραία, πολύ όμορφα. Άλλο, τι άλλο θυμάσαι, πες μας τώρα. Τώρα θα τα πεις όλα εσύ, εγώ δεν λέω τίποτα. Κοίταξε, έχουμε πάει σε τόσα μέρη, έχουμε ταξιδέψει καταρχήν σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε ταξιδέψει Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, Φιλανδία, Αυστρία. Τότε με το Έλκυθρο που πάγαμε τα μούτρα μας με το Σπύρο. Δεν οδηγούσε καλά και πήγε και με πάρκα δεξιά σε ένα φαντάκι. Είναι μια φοβερή σκηνή λοιπόν που είμαι εγώ στο πίσω snowmobile και οδηγάω, ο Βαγγέλης με το Σπύρο μπροστά. Ο Βαγγέλης κρατάει την κάμερα, ο Σπύρος όμως ξεφεύγει κάποια στιγμή στο δρόμο και δυστυχώς το snowmobile δεν λαπάρει και ο Βαγγέλης μαζί με την κάμερα φεύγει στα χιόνια. Ανεπανάληπτη σκηνή. Ωραία, θυμάμαι όταν είχαμε πάει στην κολονία για τους Backstreet Boys. Σε ένα τρενάκι το βράδυ που ήμασταν πολύ κουρασμένοι, μας έχει πάρει και τους δύο ύπνος. Και όπως κοιμόμαστε με το Λικούργο ακούμε ένα ντούρεν εκεί πέρα που μέναμε, το χωριό που μέναμε. Και όπως κοιμάμαι λέω ντούρεν Λικούργο ξύπνα. Πεταγόμαστε και δύο απάνω. Και προλαβαίνουμε σε μισό δευτερόλεπτο να βγούμε γιατί αν δεν βγαίναμε εκεί θα πηγαίναμε κατευθείαν στα σύνορα με την Ολλανδία. Στο Άχεν. Είναι αξέχαστα. Πολύ ωραία ήταν αυτά. Ορισμένα που έχουμε περάσει μαζί. Τι άλλο καλό θυμάσαι? Στο Κάρντιφ. Που είχαμε πάει να συναντήσουμε τους Steps. Πολύ ωραίο μέρος στο Κάρντιφ. Στο κάστρο που κάναμε το ρεπορτάζ. Στο κάστρο, ναι. Θυμάμαι τα καλοκαιρινά γυρίσματα που είχαμε κάνει με το πλοίο. Το πλοίο με το Μελτέμι την πρώτη χρονιά. Ήταν αξέχαστα. Σκυκλάδες, πολύ όμορφα. Ήταν πάρα πολύ όμορφα. Ήμασταν πάρα πολύ μεγάλη παρέα εκεί και δουλεύαμε σαν παρέα. Είχαμε κάνει 17 μέρες εστιοφόρο. Εγώ στα 17 μέρες εστιοφόρο. Άσε να μην θυμηθώ εγώ τι έγινε. Μια κακοκαιρία. Αυτό είναι από τα πολύ καλά. Μακάρι να το έχουμε να το δείξουμε. Υπάρχει σε βίντεο, αλλά αυτό δεν με συμφέρει να το δείξουμε. Παιδιά, μιλάμε για 9,5 μποφόρ μέσα στο εστιοφόρο. Έχουμε φύγει από τη Μήλο για να πάμε στη Φολέγανδρο. Δυστυχώς μας πιάνει φρικτός καιρός. Κάνουμε μια στάση επειγόντως στην Κίμολο να αφήσουμε τα παιδιά που είχαμε μαζί μας. Και συνεχίζουμε και εγώ έχω πεθάνει εκεί πέρα και πηγαίνω έτσι. Η Καρολίνα να χορεύει και το Λικούργο να... Θα τα βγάζει όλα. Ωραία, λοιπόν, μιας και αναφερθήκαμε σε πάρα πολλά από τα πράγματα που έχουμε κάνει στο παρελθόν, 7 χρόνια είναι αυτά, 500 επεισόδια δεν είναι και λίγα. Οι σκηνές και οι στιγμές που έχουμε περάσει είναι αξέχαστες. Μια ευχή από εσένα, μάλλον δεν μου την πεις τώρα, πάμε να δούμε το πρώτο ρεπορτάζ που κάναμε ποτέ στην Disneyland. Όπως βγήκε στο πρώτο επεισόδιο στις 15 Ιανουαρίου του 1994 στο Mega Channel. Για να το δούμε αυτό το πρώτο επεισόδιο. Σήμερα θα κάνουμε μια βόλτα στη Euro Disney, που βρίσκεται στο κέντρο της Ευρώπης, στη Γαλλία, κοντά στο Παρίσι. Στη Euro Disney βρεθήκαμε και από την πολύ μας τη χαρά, αν και βρισκόμασταν στην ξηρά, τα κάναμε θάλασσα. Ο Λικούργος δηλαδή. Έλα, και εσύ δεν πήγες πίσω, αλλά στα αφήσουμε αυτά. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Η Euro Disney είναι τόσο μαγευτική που μιλάει από μόνη της. Και για όποιον δεν το πιστεύει, ορίστε το ρεπορτάζ μας. Τώρα δεν το πιστεύω. Απίστευτο πράγματι. Σαν όνειρο είναι. Όνειρο. Τι τσίπησε με.
Τρελάθηκες. Εσύ δεν μου πες να σε τσιμπήσω να δεις αν είναι όνειρο ή αλήθεια. Ναι, αλλά όχι τόσο δυνατά. Μου κάνεις μελανιά. Μελανιά και όνειρο δεν πάει. Είμαστε στη Euro Disney. Σαν ψέματα μου φαίνεται. Δεν είναι αυτή ή έκανε ένα τηλεοπτικό εφέ. Η Minnie Mouse είναι και μάλιστα σε χαιρέτησε. Εμένα, σοβαρά. Εμένα, σοβαρά. Εμένα τσίπησες, αλλά εσύ είσαι τσιμπημένος. Έλα ρε Καρολίνα, είμαι τσιμπημένος τώρα. Εντάξει, δεν λέω, όταν ήμουν κι εγώ μια στάλα τόσο τα πιτσιρίκι, μ' άρεσε, εντάξει. Σαν συμβαίνει. Έχω πρώτα στο πιστόλι. Σιγά μην πάω ύστερα από τόσα χρόνια να της πω ότι μ' αρέσει σε ένα κουρδιστό μηχάνημα. Δεν μου φαίνεται καθόλου κουρδίστη. Τα στοίχημα. Ναι. Μια στη σοκολάτα τώρα που κάνουν και κρύο, έχει ναι. Έφυγε. Λοιπόν, ετοιμάσου να χάσει. Το χάσει το στοίχημα. Κοίτα και θα δεις. Πού πας? Έκανα το γύρο του κόσμου για να έρθω να σε βρω. Να σου πω ότι είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Να σε πάρω να φύγουμε. Αχ, Μίνι, χάρισέ μου ένα φιλί. Καλά, τι της έκανες και σου κοπάνω σε κινήτη. Της είπα ότι θέλω να την πάρω να φύγουμε και της ζήτησε να μου δώσει ένα φιλί. Καλά τρελός είσαι, θα την έπαιρνες από τον κόσμο, τι. Εξάλλου αγαπάει το μη και σένα τα φίλια και βλέπω πούνα. Και πού να φανταστώ, βρε Καρολίνα, τι θα καταλάβαινε τι της έλεγα. Εγώ νόμιζα ότι είναι μια ψεύτικη κούκλα. Στοίχημα. Καλά, πόσο κάνει μια σοκολάτα? Δεν ξέρω, πάμε και βλέπουμε. Ο Σκρούτζ δεν είναι αυτός. Α, ναι, ο Γιώργος Τσιγκούνης. Λες να είναι και αυτός αληθινός? Πάλι θα είναι. Α, εγώ άμα δεν το δω δεν το πιστεύω. Ο άβιστος Λυκούργος. Πού πήρε το δολάριο? Πίστηκε τώρα ότι όλοι είναι ζωντανοί. Αν πίστηκα, λέει, το δολάριό μου. Είναι το δολάριο. Excuse me. Το δολάριό μου. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο ρεπορτάζ που κάναμε ποτέ στην Disneyland στο Παρίσι, όπως μεταδόθηκε στο πρώτο επεισόδιο του Disney. Πολύ ωραία. Έχουμε να πούμε και άλλα πράγματα, δεν θα μείνεις εδώ. Σε λίγο που θα επιστρέψουμε θα είμαστε μαζί με το Βαγγέλη εδώ στο γραφείο της Ελογραφίας, ένα σύντομο διάλειμμα και σε πολύ λίγα λεπτά είμαστε και πάλι μαζί σας.